Ζούμε σε μια εποχή πραγματικά δύσκολη. Βέβαια, οι εποχές είναι πάντα δύσκολες. Όμως η σημερινή έχει ιδιαιτερότητα. Λέμε ότι ζούμε στην εποχή της κρίσης. Και κρίση σημαίνει πάνω απ' όλα δίκη. Θα περάσει η κρίση αυτή όμως. Είναι σίγουρο αυτό. Βέβαια, ας περάσει πάνω απ' όλα μέσα από τις καρδιές μας. Ας γίνουμε καινούργιοι άνθρωποι. Μέσα μας κρύβουμε δύο ανθρώπους. Τον παλιό άνθρωπο και τον νέο άνθρωπο. Ας βάλουμε μέσα μας, ο καθένας προσωπικά, τον νέο άνθρωπο. Τον άνθρωπο κατ' εικόνα Θεού. Εσείς αυτό το πράγμα διδάσκεστε σε αυτόν τον χώρο, σε αυτή την πέτρα που λέγεται μελετάκι. Όχι την πέτρα όμως την άγωνη, την πέτρα την ποτισμένη με το νερό. Θυμηθείτε το Μωυσή, ο οποίος στην έρημο χτυπάει την πέτρα και από εκεί και πέρα αναβλύζει νερό. Και ο Χριστός είναι η πηγή της ζωής, είναι το είδωρ των ζώων. Δηλαδή, το μελετάκι γίνεται ακριβώς αυτή η άγωνη πέτρα που τη χτυπάει με το ραβδάκι του ο Χριστός ο ίδιος και αυτή η πέτρα αναβλύζει νερό. Γιατί αναβλύζει νερό? Γιατί δίνει στον κόσμο που έρχεται εδώ την αγάπη, τα μυστήρια, γιατί πόσες και πόσες ψυχές δεν έχουν κοινωνήσει σε αυτό το χώρο. Πόσες και πόσες ψυχές δεν έχουν κλάψει σε αυτό το χώρο.